Σε ένα παιχνίδι με γκολ και θέαμα στις εγκαταστάσεις του Λίντο για τον πρώτο όμιλο της ΒΕ, η Δόξα Ηρακλείου επικράτησε με 6-2 του Ηρακλήν Πηδητού, με την ήττα να φέρνει αλλαγή στην τεχνική ηγεσία του Ηρακλή και τον Αντώνη Μισαργόπουλο να διαδέχεται στον πάγκο τον Κυριακό Γαλανό. Ο χώρος των γκολ ξεκίνησε στο 6ο λεπτό με τον Σεβδαλή να σκοράρει για την Δόξα μετά από ασίστ από τον Τσιγκαδηλάκη. Ο Ηρακλής σοφάρισε στο 27 με σουτ του Βιολάκη, αλλά το ημίχρονο ολοκληρώθηκε με σκορ 2-1 υπέρ των γηπεδούχων, με τον Τσικανδυλάκη να χρήζεται αυτή τη φορά σκόρερ. Οι φιλοξενούμενοι, με σκόρερ και πάλι τον Βιολάκη που σημείωσε ένα εντυπωσιακό γκολ, έφεραν το μάτς στο 2-2 στο 61, αλλά από εκεί και πέρα το παιχνίδι άνοιξε ολοκληρωτικά στη Δόξα του Δήμου Χριστοφή, με τον Σεβδαλή που τελείωσε ωραία την κούρσα που έκανε από αριστερά, προηγήθηκε εκ νέου στο 67-3-2 και στο 80 ο Τσικανδυλάκης έκανε το 4-2. Στα τελευταία λεπτά του αγώνα οι πιτσιρικάδες με ενθουσιασμό έβαλαν ακόμα 2 γκολ, με τον Τσικανδυλάκη να κάνει hat-trick στο 90 και στις καθυστερήσεις τον Στρατάκη να διαμορφώνει το τελικό, Δόξα Ηρακλήν Πηδητού 6-2.